μαθήτρια Τάρο Μαθητική. Φοβάμαι τους ανθρώπους που 7 χρόνια έκαναν όπως δεν είχαν πάρει χαμπάρι και μια ωραία πρωία, μεσούτος κάποιου Ιουλίου, βγήκαν στις πλατείες με συνάρτια κραυγάζοντας «Δώστε τη χούντα στο λαό». Φοβάμαι τους ανθρώπους που με κατανερωμένη τη φωλιά πασχίζουν τώρα να βρουν λεκέτη στη δική σου. Φοβάμαι τους ανθρώπους που σου κλείναν την πόρτα, μην τυχόν και τους δώσεις κουπόνια και τώρα τους βλέπεις στο Πολυτεχνείο να καταθέτουν γαρίφαλα και να δακρύζουν. Φοβάμαι τους ανθρώπους που γέμιζαν τις ταβέρνες και τα σπάσαν στα μπουζούκια κάθε βράδυ και τώρα τα ξανασπάζουν όταν τους πιάνει το μεράκι της φαραντούρη και έχουν και απόψεις. Φοβάμαι τους ανθρώπους που άλλαζαν πεζοδρόμιο όταν σε συναντούσαν και τώρα σε λιδωρούν γιατί λέει δεν βαδίζεις στον ίσιο δρόμο. Φοβάμαι πολλούς ανθρώπους. Φέτος φοβήθηκα ακόμα περισσότερο.